Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 19 Αυγούστου του 2023. Εύχομαι καλή εβδομάδα σε όλους. Εβδομάδα διακοπών και αυτή, και το τέλος αυτής της εβδομάδας η επιστροφή. Να δούμε. Εύχομαι να περνάτε όλοι καλά, όλες και όλοι καλά, όπου και αν βρίσκεστε, είτε παραθαλάσσια είτε ορεινά, γιατί κάποιοι τώρα προτιμούν τα ορεινά που έχει δροσιές. Ήρθαν βροχές στη Βόρεια Ελλάδα, δυστυχώς μόνο στη Δυτική. Κάντε καμιά δέηση να πάει και προς την κεντρική και ανατολική Μακεδονία και Θράκη, που έχουμε ανάγκη, αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά τα εισαγωγικά, να πάμε να δούμε τα θέματά μας. Ο Νετανιάχου δέχθηκε σήμερα τον Υπουργό Εξωτερικών των ΗΠΑ, ο οποίος διέκοψε τις διακοπές του, εσπευσμένα βρίσκεται από χθες στο Ισραήλ. Πρώτα συναντήθηκε με τον πρόεδρο της χώρας, τον οποίο είπε ότι είναι τελευταία ευκαιρία τώρα. Είναι προφανές ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τουλάχιστον αυτές που φαίνονται, γιατί οι άλλες που δεν φαίνονται κάνουν πράγματα που δεν φαίνονται κιόλας. Τουλάχιστον φαινομενικά οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Biden, Κάμαλα Χάρις και Μπλίνκεν, λένε είναι η τελευταία ευκαιρία, πάμε. Άρα είδαν τον πρόεδρο, ο πρόεδρος στο Ισραήλ δεν έχει και ιδιαίτερες αρμοδιότητες. Στη συνέχεια συναντήθηκε με τον Νετανιάχου, όπου η συνάντηση κράτησε 2,5 ώρες. Μετά τη συνάντηση είχαμε δηλώσεις κυρίως του Νετανιάχου, του Μπλίνκεν δεν είδα τίποτα, και είχαμε και δηλώσεις της Χαμάς από χθες, που μας αποκάλυψε η Χαμάς ποια είναι τα καινούργια στοιχεία που φέρνει η νέα πρόταση που έπεσε στο τραπέζι στην Ντόχα. Ότι δηλαδή, ενώ το σχέδιο Biden, που ήταν σχέδιο του Ισραήλ, το οποίο είχε υιοθετήσει και είχε παρουσιάσει ο Biden τέλη Μαΐου, και τελικώς μετά από ένα ψήφισμα και του Συμβουλίου Ασφαλείας στις 2 Ιουλίου δέχθηκε μία πρόταση η Χαμάς. Σε εκείνη την πρόταση προβλεπόταν η πλήρης αποχώρηση των Ισραηλινών στρατευμάτων. Λέει τώρα η Χαμάς ότι στο καινούριο που μας φέρνουν και το οποίο δεν το δεχόμαστε, υπάρχουν 3 ζητήματα τα οποία είναι απαράδεκτα και δεν υπήρχαν στο προηγούμενο. Πρώτον, ότι θέλουν να κρατήσουν το διάδρομο Νετζάριμ, οι Ισραηλοί να έχουν εκεί μέσα στρατό, που σημαίνει όποιος επικοινωνεί κόβει τη Γάζα στη μέση, και για να περάσεις από τη βόρεια στη νότια Γάζα, δηλαδή από την πόλη της Γάζας και ό,τι άλλο βρίσκεται ολόγερα, να πας προς Χάν Γιουνίς και προς Ράφα, θα περνάς από έλεγχο. Άρα θέλουν να κρατήσουν αυτόν τον διάδρομο. Επίσης θέλουν να κρατήσουν το διάδρομο της Φιλαδέλφειας, που δεν θα υπάρχει επικοινωνία και επαφή συνοριακή της Γάζας με την Αίγυπτο. Και τρίτον, να έχουν και υπό τον έλεγχό τους στη Ράφα. Μα λέει αυτό μετά, λέει δεν είναι τίποτα, δεν το θέλουμε αυτό. Άρα εκεί βρισκόμαστε τώρα. Παρ' όλα αυτά το Ισραήλ λέει, εγώ είμαι έτοιμος να στείλω κορυφαίους διαπραγματευτές στην Αίγυπτο, νομίζω από αύριο, όπου θα μεταβεί και ο Μπλίνκεν. Άρα κατά τα φαινόμενα όλες οι πιέσεις τώρα θα πέσουν πάνω στη Χαμάς για να αποδεχθεί αυτό το καινούργιο σχέδιο κατάπαυσης του πυρός. Εάν το αποδεχθεί, απομακρύνεται και το ενδεχόμενο να έχουμε άμεσα απάντηση από το Ιράν και από την Χεσβολάχ. Κάποια στιγμή θα έχουμε, αλλά αν αποδεχτεί, μέχρι να μπει σε διαδικασία εφαρμογής, στη διαδικασία της εφαρμογής δεν, με βάση τη λογική και με βάση αυτά που έχουν δηλώσει μέχρι στιγμής, δεν θα τολμήσουν να τορπιλήσουν τη διαδικασία που είναι σε 3 φάσεις, 6 εβδομάδες είναι η κεχηρία και μετά είναι η δεύτερη φάση, μετά η τρίτη φάση. Δεν θα τολμήσουν να τορπιλήσουν την υλοποίηση της συμφωνίας, διότι ούτως ή άλλως ό,τι έκαναν τόσον καιρό εναντίον το Ισραήλ, το έκαναν για να το ασκήσουν πίεση να σταματήσει να πολεμά και να σφαγιάζει τους αμάχους στη Γάζα, όπως διατείνονται και όπως εμπολής είναι και πραγματικότητα, ότι εκεί υπάρχει ένα μεγάλο μέρος από τις 41.000 πόσοι είναι νεκροί, μεγάλο μέρος, το μεγαλύτερο είναι άμαχοι.
Εκεί είναι η κατάσταση. Υπάρχει και ένα καινούριο στοιχείο. Ενώ είμαστε εδώ και ενώ, όπως είπαμε, η φαινομένη Ουάσιγκτον επήγεται να υπογραφεί μια συμφωνία κατάπαυσης του πυρός, προεκλογικά θα της κάνει καλό στους δημοκρατικούς, στον Biden για την ιστεροφημία του, αλλά και στην Κάμαλα Χάρις. Ενώ συμβαίνουν αυτά, ο πρόεδρος της πληροφοριών, παρακαλώ, της Βουλής των Αντιπροσώπων, είχα και ένα γνωστό εδώ Ελληνοαμερικάνο, ο οποίος ήταν εκεί, έχει υπηρεσία πληροφοριών δικιά της. Δεν περιμένει να πάρει δελτία από τη CIA ή από εδώ και από εκεί. Και το Κογκρέσο και η Βουλή έχουν δικιά τους υπηρεσία πληροφοριών. Δεν λέω, δεν κάνουν μυστικές επιχειρήσεις, αλλά εν πάση περιπτώσει έχουν αυτόνομη υπηρεσία που συλλέγει πληροφορίες για να έχει τη δικιά της άποψη η νομοθετική εξουσία. Τι μας είπε λοιπόν? Λέει αυτή μέχρι το τέλος του έτους οι Ιρανοί μπορεί να έχουν αποκτήσει πυρηνική βόμβα. Γιατί το βγάζει τώρα αυτό? Τώρα που μπορεί να πέσουν υπογραφές, ξέρω εγώ, λέω, αύριο μεθαύριο. Γιατί το βγάζει τώρα αυτό? Για να ακολουθήσει ο Αβιγδόρ Λίμπερμαν, αρχηγός ενός εθνικιστικού κόμματος και πρώην Υπουργός Άμυνας, σκληρός αντιτούρκος, και λέει, αφήστε τα αυτά, δεν μπορεί να υπάρχει νίκη εάν δεν καταστρέψουμε το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Κρατήστε αυτά τα δύο στοιχεία, δηλαδή ενώ η ορατή Αμερική λέει πάμε να υπογράψουμε, υπάρχουν και άλλες, η παράμετρος που σας είπα, ο πρόεδρος της Επιτροπής Πληροφοριών της Βουλής της Αμερικανικής, που μας βγάζει το φασούλι ότι μέχρι τέλος μπορεί να είναι και αλήθεια, έτσι, αλλά το βγάζει τώρα, και τη δήλωση του Λίμπερμαν. Άρα έχουμε και προειδοποιήσεις από τον Γιώαβ Γκάλαντ, μίλησε στο τηλέφωνο, λέει, με τον Νετανιάχου, χθες είχαν Υπουργικό Συμβούλιο νομίζω, και του είπε, αν δεν υπογραφεί κατάπαυση του πυρός, πάμε σε περιφερειακό πόλεμο. Γιατί να το πει αυτό ο Γιώαβ Γκάλαντ? Γιατί να διαρρεύσει? Που σημαίνει ότι υπάρχουν τάσεις μέσα στο Ισραήλ που είναι ισχυρότερες και στις ΗΠΑ που είναι ίσως οι προεκτάσεις του εβραϊσμού μέσα στις ΗΠΑ, που λένε, προσέξτε, όχι όλοι, μία τάση που λέει βαράτε το Ιράν, καταστρέψτε το πυρηνικό του πρόγραμμα. Γιατί εάν το Ιράν αποκτήσει πυρηνικά όπλα, τότε αλλάζουν όλα στην περιοχή. Αλλάζουν όλα στην περιοχή. Θα είναι μία πυρηνική δύναμη και εάν απειληθεί, αφού αποκτήσει πυρηνικά όπλα, τότε υπάρχει πιθανότητα να τα χρησιμοποιήσει. Τότε γιατί τα έχει? Για αποτροπή τα έχει. Αλλά υπάρχει κόκκινη γραμμή. Αν απειληθεί η βιωσιμότητα της χώρας, θα κάνουν χρήση πυρηνικών όπλων. Αυτή είναι η κατάσταση μέχρι στιγμής. Πάλι είχαμε κάτι, οι δηλώσεις έχουν πέσει πάντως και από τη Χεσμολάχ και από το Ιράν. Οι δηλώσεις για την εκδίκηση και για την εξόντωση του Φουάτ Σούκρ, του στρατιωτικού ηγέτη της Χεσμολάχ, και για την εξόντωση, τη δολοφονία του Χανίγια στην Τεχεράνη. Αυτά ως εισαγωγή. Να δούμε λοιπόν τώρα επακριβώς τι μεταδίδουν τα διεθνή πρακτορία κτλ. Για να μην ξεχνιόμαστε, το Ιράν μας υπενθυμίζει ότι διατηρεί το δικαίωμα να απαντήσει νόμιμα στη δολοφονία του Χανίγια. Τώρα υπάρχει ο Αμπάς Αράγτσι, ο οποίος θα αναλάβει υπουργός εξωτερικών. Μέχρι τότε είναι ο Μπαγκέρη, είπαμε. Αυτός έχει προκριθεί να αναλάβει. Ο οποίος δήλωσε, η Κίνα, η Ρωσία και άλλες χώρες που ήταν μαζί μας κατά τη διάρκεια της επιβολής των κυρώσεων στο Ιράν και οι αναπτυσσόμενες δυνάμεις είναι η προτεραιότητα της εξωτερικής πολιτικής της 14ης κυβέρνησης του Ιράν. Εάν η Ευρώπη διορθώσει τη λανθασμένη και εχθρική συμπεριφορά της προς το Ιράν, θα είναι στη λίστα των προτεραιοτήτων της εξωτερικής πολιτικής της 14ης κυβέρνησης της χώρας.
Η πολιτική μας έναντι των Ηνωμένων Πολιτειών θα είναι πολιτική διαχείρισης της εχθρότητας και αποθάρρυνσης της στρατιωτικής δράσης εναντίον μας. Κουβέντες δυνατές, βουλεμένες. Το Ιράν θα μπορούσε να ανακοινώσει ότι έχει πυρηνικά όπλα μέχρι το τέλος του έτους, λέει ο πρόεδρος της Επιτροπής Πληροφοριών της Βουλής των ΗΠΑ, Μάικ Τέρνερ. Κατά την εκτίμησή του, αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε σοβαρή κλιμάκωση, την οποία η Ουάσιγκτον φέρεται να προσπαθεί να αποφύγει εδώ και πολλά χρόνια. Ο αρχηγός του κόμματος Γιζραέλ Μπεϊτεϊνού, Αβιγντόρ Λίμπερμαν, χωρίς την εξάλειψη του πυρηνικού προγράμματος του Ιράν, δεν μπορεί να υπάρξει νίκη για το Ισραήλ. Αξιολογήστε αυτά δύο, όπως είπαμε στην εισαγωγή μας. Ο εκπρόσωπος του Ιρανικού ΙΠΕΞ, Νάσερ Κανάνι. Όλα τα μέρη της πυρηνικής συμφωνίας του 2015 θέλουν μία υπεύθυνη επιστροφή στη συμφωνία του Ιράν. Γιατί το Ιράν μετά από όλες τις καταδίκες του από τη ΣΥΠΑ να εμφανιστεί σε μια συμφωνία ξανά για να περιορίσει την κυριαρχία του, λέει, και αυτό σχετίζεται με τα πυρηνικά. Τζο Μπάιντεν, είναι ακόμα δυνατή η κατάπαυση του πυρός στη Γάζα, λέει ο Τζο Μπάιντεν. Η Κάμαλα Χάρις, δεν εγκαταλείπουμε, θα συνεχίζουμε να εργαζόμαστε πολύ σκληρά για μία συμφωνία κεχηρίας, είπε η υποψήφια των Δημοκρατικών στις εκλογές του Νοεμβρίου, Κάμαλα Χάρις. Πρέπει να εξασφαλίσουμε κατάπαυση του πυρός και πρέπει να εγγυηθούμε ότι θα επιστρέψουν οι όμηροι στα σπίτια τους που κρατιούνται από την Χαμάς, στον Παλαιστινιακό θύλακα, από την 7η Οκτωβρίου. Πάμε να δούμε παραπέρα τώρα. Η Χαμάς επανέλαβε χθες ότι απορρίπτει τη νέα πρόταση, της Παρασκευής δηλαδή, που έγινε στην Ντόχα, αφού κρίνει ότι ανταποκρίνεται στους όρους που έθεσε ο Νετανιάχου. Αυτή η συμφωνία, λέει, είναι η συμφωνία που προσαρμοσμένη στους όρους που έθεσε ο Νετανιάχου, που αρνείται στην ουσία τη μόνιμη κατάπαυση του πυρός και την πλήρη αποχώρηση του Ισραηλινού στρατού από τη Γάζα. Θα δείτε παρακάτω τι ακριβώς εννοεί, σας είπα, από 3 σημεία αρνούνται να υποχωρήσουν. Το κίνημα, που επισήμως δεν συμμετείχε στις διαπραγματεύσεις στην Ντόχα, κατήγγειλε την αιμονή του Ισραηλινού Πρωθυπουργού να διατηρήσει τα στρατεύματα αναπτυγμένα κατά μήκος των συνόρων της Γάζας με την Αίγυπτο και έβαλε επιπλέον και στην Ετζαρίμ και τον έλεγχο της Ράφα και έθεσε νέους όρους, ειδικά για τους Παλαιστίνιους κρατωμένους που θα ανταλλαγούν. Γι' αυτούς έδεσε κάποιους όρους που δεν τη δέχεται. Η Χαμάς επιμένει στην εφαρμογή ως είχε της πρότασης που είχε παρουσιαστεί στα τέλη Μαΐου από τον Αμερικανό πρόεδρο Biden και την είχε εγκρίνει στις 2 Ιουλίου μετά από σχετικό ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, και καλεί τους μεσολαβητές, η Παλαιστινιακή Οργάνωση, να υποχρεώσουν το καθεστώς της κατοχής, έτσι λένε το κράτος του Ισραήλ, να εφαρμόζει αυτά που είχαν συμφωνηθεί τότε. Είπαμε ότι αυτό προέβλεπε σε πρώτη φάση, εκείνο το σχέδιο, αναγωγή 6 εβδομάδων, αποχώρηση των Ισραηλινών στρατευμάτων από πυκνοκατοικημένες περιοχές, απελευθέρωση κάποιων ομήρων και κάποιων Ισραηλινών και κάποιων Παλαιστινίων, στη δεύτερη φάση πλήρη αποχώρηση και πλήρη απελευθέρωση και στην τρίτη φάση ανοικοδόμηση κτλ. Τώρα, όμως παρόλα αυτά, από τότε που είχε συμφωνήσει υποτίθεται και το Ισραήλ, ο Νετανιάχου επιμένει ότι θα συνεχίσουμε τον πόλεμο μέχρι να εξελιχθεί η Χαμάς, που αυτό στην ουσία αναιρεί τα συμφωνηθέντα. Ο Μπλίνκεν, αυτή είναι μια αποφασιστική στιγμή, ίσως η καλύτερη, ίσως η τελευταία ευκαιρία να επιστρέψουν οι όμηροι στα σπίτια τους, να επιτευχθεί κατάπαυση του πυρός. Αυτά είπε στη συνάντησή του με τον πρόεδρο του Ισραήλ. Εργαζόμαστε για να διασφαλίσουμε ότι δεν θα υπάρξει κλιμάκωση, ότι δεν θα υπάρξουν προκλήσεις,
ότι δεν θα υπάρξουν ενέργειες που με οποιονδήποτε τρόπο θα μπορούσαν να μας απομακρύνουν από το να περάσουμε αυτή τη συμφωνία πάνω στη γραμμή ή για το θέμα αυτό να κλιμακώσουμε τη σύγκρουση σε άλλα μέρη και σε μεγαλύτερη ένταση, είπε ο Μπλίνκεν στη διάρκεια της συνάντησης με τον Χέρτζοκ. Αυτή είναι η ένατη επίσκεψή μου από την 7η Οκτωβρίου στο Ισραήλ, στη Μέση Ανατολή, και αυτή είναι μια αποφασιστική στιγμή, ίσως η καλύτερη, ίσως η τελευταία ευκαιρία να επιστρέψουν οι όμηρες στο σπίτι τους, να επιτευχθεί η κατάπαυση του πυρός και να μπουν όλοι σε μια καλύτερη πορεία προς μια διαρκή ειρήνη και ασφάλεια. Μετά από 2,5 ώρες συνάντησης Μπλίνκεν-Νετανιάχου, είχαμε 3 ώρες τελικά, 2,5-3 ώρες. Είχαμε την ανακοίνωση από το γραφείο τύπου του Ισραηλινού Πρωθυπουργού, που λέει ότι ο Νετανιάχου επανέλαβε τη δέσμευση του Ισραήλ στην τρέχουσα αμερικανική δέσμευση για την απελευθέρωση των ομήρων, η οποία λαμβάνει υπόψη τις ανάγκες ασφάλειας στο Ισραήλ, στις οποίες επιμένει στεναρά, που σημαίνει τα 3 που είπαμε: Νετζαρίμ, διάδρομος Φιλαδέλφειας, συνοριακή πύλη Ράφα. Στην ανακοίνωση αναφέρεται ότι το κλίμα, η συνάντηση ήταν θετική και διεξήχθη σε καλό κλίμα. Την ίδια ώρα, σύμφωνα με τους Times of Israel, που επικαλούνται Ισραηλινό αξιωματούχο, ο Νετανιάχου είπε στον Μπλίνκεν ότι θα στείλει τους κορυφαίους διαπραγματευτές στο Κάιρο, δηλαδή τον Ντέιβιντ Μπαρνέα, διοικητή της Μοσάντ, τον Μπετ Ρόνερ Μπαρ, διοικητή της Σιμπέτ, και τον Νιτζάν Άλλον, στέλεχος των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ, που άλλες φορές, τουλάχιστον αυτά που γνωρίζουμε, δεν. Και οι 3 συμμετείχαν, λέει, στις συνομιλίες που είχαν γίνει στην Ντόχα, το Κατάρ. Εντάξει, είπαμε τι είπε και με τον πρόεδρο. Τώρα, είπα, λέει η Χαμάς, δεν είναι πραγματικά αποφασισμένες να επιβάλλουν κατάπαυση στο πυρός στη Γάζα. Ότι είναι προσχηματικό το ενδιαφέρον τους. Ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ, Γιόαβ Γκάλαντ, είπε στον Πρωθυπουργό Νετανιάχου σε τηλεφωνική επικοινωνία: χωρίς κατάπαυση στο πυρός θα μπορούσαμε να διολιστήσουμε σε έναν περιφερειακό πόλεμο. Εχούντ Μπάρακ, εκείνος ο μικρού αναστήματος, μη λέω κοντό και με πουν και ρατσιστή, ο μικρού αναστήματος, πρώην πρωθυπουργός, αυτοί, εννοώντας τους Ιρανούς, έχουν πολλές ιδέες και είναι γνωστοί για την υπομονή τους. Είναι σκακιστές, δεν παίζουν τάβλη, παίζουν σκάκι. Οι δικοί μας τι λέτε, παίζουν σκάκι? Ούτε τάβλη. Οι Ιρανοί είναι σαν σκακιστές. Ποιος θα πίστευε πριν από 20 χρόνια ότι θα βρεθούμε να βλέπουμε το Ιράν να γίνεται προμηθευτής όπλων της Ρωσίας? Επιτρέψτε μου να παραδεχθώ ότι χρειαζόμαστε μία κατάπαυση του πυρός. Αλλά το Ισραήλ και ο Νετανιάχου είναι αυτοί που δεν θα επιτρέψουν να τελειώσουν και να ολοκληρωθούν οι διαπραγματεύσεις. Ο πόλεμος έχει κοστίσει στην Ισραηλινή οικονομία μέχρι σήμερα 67,3 δισεκατομμύρια δολάρια, χωρίς να υπολογίζονται τα δισεκατομμύρια δολάρια σε βοήθεια που παρέχει η Ουάσιγκτον στο Ισραήλ, σύμφωνα με την Jerusalem Post. Σήμερα τα Ισραηλινά αεροπλάνα έσπασαν το φράγμα του ήχου πάνω από προάστια της Βηρητού, προφανώς δίνοντας το μήνυμα στη Χεσβολάχ. Μία ομάδα Ισραηλινών στρατιωτών έπεσε σε ενέδρα της Χεσβολάχ, κοντά στα σύνορα με τον Νότιο Λίβανο, και υπέστη σοβαρές απώλειες, λέει η Αλ Μαγιαντίν. Αλλά εδώ υπάρχει δημοσίευμα Ισραηλινό που λέει ότι ο Ισραηλινός στρατός σήμερα ανακοίνωσε ότι ένας στρατιώτης του έπεσε στη μάχη στο βόρειο Ισραήλ, όπου η Χεσβολάχ άνοιξε νέο μέτωπο. Ο εκπρόσωπος της Ισραηλινής κυβέρνησης, Νταβίτ Μέσνερ, δήλωσε στη συνέντευξη τύπου ότι ο στρατιώτης σκοτώθηκε από ντρόν. Πρόκειται για επαγγελματία στρατιωτικό, είναι ένας 45χρονος Βεδοίνος, ενώ στην ίδια ανακοίνωση του Ισραηλινού στρατού αναφέρεται ότι τραυματίστηκε σοβαρά και ένας άλλος
στρατιώτης. Ο στρατός ανέφερε ακόμη ότι αναχέτησε πολλά πλήγματα με ντρόν στο βόρειο Ισραήλ, όμως μερικά από αυτά έπεσαν στην περιοχή Γιάρα. Είναι ο 23ος Ισραηλινός στρατιώτης που σκοτώνεται από τις 7 Οκτωβρίου, ενώ έχουν σκοτωθεί και 26 άμαχοι από τις επιθέσεις της Χεσμολάχ. Οι αμυντικές δυνάμεις του Ισραήλ, σύμφωνα με την Ισραηλινή εφημερίδα Israel Hayom, εντόπισαν ένα ντρόν που επιτηρούσε το σπίτι του Νετανιάχου. Επίσης, πάλι με την ίδια εφημερίδα, αυτό στην πρωθυπουργική κατοικία στην Κεσάρια, έτσι, όχι στην Ιερουσαλήμ. Και η αυριανή εφημερίδα την προδημοσίευσαν, η Fars News, το αυριανό πρωτοσέλιδο, έχει φωτογραφία αυτό που τράβηξε το ντρόν της Χεσμολάχ πιθανόν, την κατοικία του Ισραηλινού Πρωθυπουργού, για να κάνουν προπαγάνδα, να λένε εμείς μπαίνουμε, σας φωτογραφίζουμε, εκεί θα έρθει η βόμβα. Ο Ισραηλινός στρατός στέλνει ελικόπτερα στην περιοχή για να απομακρύνει πολλά από τα στελέχη των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων που τραυματίστηκαν στην πόλη Χαν Ιουνίς, όπου συνεχίζονται οι σφοδρές συγκρούσεις μεταξύ της Χαμάς και των Ισραηλινών στρατευμάτων που βρίσκονται στην περιοχή. Χθες ο Ισραηλινός στρατός διέταξε την πλήρη εκένωση του προσφυγικού καταβλισμού Μαγκάζι στην κεντρική Γάζα, όπως αντιλαμβάνεστε, επιδεινώνοντας έτη περαιτέρω την ανθρωπιστική κρίση στην περιοχή. Ο Ισραηλινός στρατός πυροβόλησε σκόπιμα, θεωρούν οι Τούρκοι, εναντίον ενός αυτοκινήτου που μετέφερε δημοσιογράφους του τουρκικού κρατικού τηλεοπτικού σταθμού TRT και έγραφε πάνω ότι είναι τύπος. Η Χαμάς κατηγορεί τον Νετανιάχου ότι σκόπιμα σαμποτάρει τις ειρηνευτικές συνομιλίες. Ο Νετανιάχου επιβάλλει νέους όρους για να υπονομεύσει τις ειρηνευτικές προσπάθειες, να παρατείνει τον πόλεμο και να εδραιώσει περαιτέρω την παράνομη κατοχή, αφού και όλα αυτά γίνονται αφού ενημερώθηκε από τους διαπραγματευτές τους Ισραηλινούς αυτά που διαμήφθηκαν στην Τόχα. Η Χαμάς κατηγόρησε τον Νετανιάχου ότι απέρριψε μία μόνιμη κατάπαυση του πυρός και αρνήθηκε να αποσυρθεί από τη λωρίδα της Γάζας, ενώ επέμεινε στη συνεχιζόμενη κατοχή στρατηγικών περιοχών όπως ο διάδρομος Νετζαρίμ, αυτός που κόβει στη μέση τη Γάζα, το πέρασμα, συνοριακό πέρασμα της Ράφα και ο διάδρομος της Φιλαδέλφειας. Η Παλαιστινιακή Οργάνωση επέρριψε την πλήρη ευθύνη για την αποτυχία των προσπαθειών διαμεσολάβησης και τη συνεχιζόμενη βία στον Νετανιάχου και στην Ισραηλινή κυβέρνηση. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για τα του Ιράν, του Ισραήλ, της Χεσμολάχ και της Χαμάς και των Χούθη. Να πούμε ότι η οργάνωση ανθρωπίνων δικαιωμάτων, η Human Rights Watch, είπε ότι η επίθεση του Ισραήλ στο λιμάνι της Χοτάιντα μπορεί να είναι, λέει, και ανθρωπιστική, να είχε, λέει, και παραβίαση, κτυπήθηκαν και άμαχοι, δηλαδή ότι μπορεί να είναι και έγκλημα πολέμου, νομίζω κάτι τέτοιο διάβασα πριν από λίγο. Εν πάση περιπτώσει, καθεστώς ασάφειας αυτή τη στιγμή, ας πούμε με θετικό πρόσημο, παρότι η Χαμάς μένει σταθερή, βλέπουμε ότι υπάρχει ηρεμία από Χεσμολάχ και Ιράν. Θα περιμένουμε αύριο, αρχίζουν οι συνομιλίες στο Κάιρο, θα πάει και ο Μπλίνκεν εκεί, εδώ θα είμαστε, θα παρακολουθούμε και θα σας ενημερώσουμε αν υπάρχει κάτι νεότερο για το θέμα. Λοιπόν, πάμε τώρα στα δικά μας. Ακούστε, ξαναβγαίνει το Ιταλικό πλοίο εκεί στην Κάσο, θα το δούμε μετά το ρεπορτάζ. Θεωρώ ότι όταν προσεγγίζουμε τέτοια ζητήματα, όπως για παράδειγμα που κάναμε χθες μια κριτική στο άρθρο του κυρίου Ροζάκη, όλοι μας, και ο Μιλών αλλά και οι σχολιαστές, πρέπει να μένουμε σε αυτά που λέγονται και γράφονται.
Αν πάμε τώρα να λέμε ψάξε να βρεις τι καταγωγή είναι ο ένας, τι παιχνίδι παίζει ο άλλος, δεν γίνεται έτσι. Αυτό είναι ο παδισμός. Αν αρχίζεις και κάνεις χαρακτηρισμούς, τότε έρχεται ο άλλος, γιατί διάβαζα σήμερα, υπήρχε μία ανταλλαγή απόψεων με χαρακτηρισμούς μεταξύ του Παναγιώτη Παύλου και του Κωνσταντίνου Φίλη. Και ο Κωνσταντίνος Φίλης είπε ότι χαρακτήρισε όσους επικαλούνται την πατρίδα αγύρτες. Γιατί τσιγκλήθηκε κι αυτός. Νομίζω ότι πρέπει να αποφεύγουμε τέτοιους χαρακτηρισμούς. Γιατί? Διότι, σας το είπα και τους έκανε τους χαρακτηρισμούς αυτούς και ο Ροζάκης. Όταν αυτούς οι οποίοι έχουν μια άλλη άποψη, τους χαρακτηρίζεις συνωμοσιολόγους, αγύρτες, όπως λένε παιδιά, να προστατέψουμε την πατρίδα. Αυτό ξέρετε τι γίνεται. Αυτό, σας το είπα και ομιλών. Όταν βλέπεις ότι θα σε χαρακτηρίσουν έτσι, αυτοπεριορίζεις την έκφρασή σου. Αυτό είναι λογοκρισία. Είναι ένας πραγματικά υφέρπον φασισμός. Και δεν χαρακτηρίζω πρόσωπα, χαρακτηρίζω πρακτικές. Εντάξει. Αλλά σε αυτή την ιστορία, για να γυρίσει ο μήλος αυτής της ιστορίας, χρειάζονται δύο, και από εδώ και από εκεί. Πιστεύω λοιπόν ότι όταν σχολιάζουμε, να μένουμε σε αυτό που ακούμε, σε αυτό που διαβάζουμε, σε αυτό που βλέπουμε και να χαρακτηρίζουμε αυτό, όχι πρόσωπα, δηλαδή αυτό μας οδηγεί, καταρχάς δεν είναι διάλογος αυτό, άμα αρχίζεις χαρακτηρισμούς δεν είναι διάλογος, μας οδηγεί σε οπαδισμό, σε οπαδικές συμπεριφορές και δεν, άσε τώρα που δεν σημασία έχει τι είσαι, όχι πώς σε χαρακτηρίζει ο άλλος, αλλά δεν έχουμε αποτέλεσμα. Πρέπει να κρατήσουμε τον διάλογο καθαρά σε πολιτικό πλαίσιο, σε επίπεδο επιχειρημάτων. Τώρα, εντάξει, δεν κάνω το δάσκαλο σε κανέναν, ας κάνει ο καθένας ό,τι θέλεις, την άποψή μου λέω, τη μοιράζομαι μαζί σας, να προσπαθήσουμε να είμαστε συγκρατημένοι και πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται εκεί κάτω. 3 εβδομάδες μετά το επεισόδιο της Κάσου, τι είπε? Ανεπαίσθητη πρόκληση, είπε ο κύριος Ροζάκης. Ανεπαίσθητη πρόκληση. Δηλαδή η Τουρκία έστειλε 5 πολεμικά για ένα πλοίο που θα κάνει έρευνες για πόντιση καλωδίου σε οριοθετημένη από την Ελλάδα ΑΟΣ, έστειλε 5 πολεμικά, ενώ το διεθνές δίκαιο προβλέπει ότι η πόντιση καλωδίων υπόκειται στο καθεστώς των ελευθέρων θαλασσών και δεν εμπίπτει στα δικαιώματα που έχουν ή διατείνονται ότι έχουν οι χώρες με βάση την υφαλοκρηπίδα ή την ΑΟΣ που προκύπτουν, που απορρέουν από την υφαλοκρηπίδα, από την ΑΟΣ, που λέει ότι η Τουρκία ότι έχει με τον τουρκολιβικό. Και να έχεις, δεν έχεις δικαίωμα να το κάνεις. Ενώ δεν έχει αυτό το δικαίωμα. Στηριζόμενοι σε ένα παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο, μας στέλνει 5 πλοία, μας υποχρεώνει να κάνουμε. Κάποιος μου λέει δεν εξέδωσε η Τουρκία Ναύτεξ. Μωρέ, εξέδωσε και παραεξέδωσε και του την έστειλα να τη δει. Λοιπόν, μας δημιουργεί ένα τόσο σοβαρό πρόβλημα, υποχρεώνει την ελληνική κυβέρνηση να υποχωρήσει, επώδυνη υποχώρηση θα τη βρούμε μπροστά μας και αυτό το χαρακτηρίζει ανεπαίσθητη πρόκληση από την Τουρκία. Τι να πω ρε παιδιά, ξέρω εγώ τι να σας πω. Πάμε να δούμε τώρα λοιπόν το καράβι, το ιταλικό αυτό το ερευνητικό, 3 εβδομάδες μετά το επεισόδιο της Κάσου, με την τουρκική παρέμβαση για τις εργασίες του ιταλικού ερευνητικού σκάφους η Ευόλη Ρελούμε, το ερευνητικό επανέρχεται στην περιοχή για συνέχιση των ερευνών, όμως αυτή τη φορά οι Ναύτεξ που εξέδωσαν οι ελληνικές αρχές αποφεύγουν περιοχές που θα μπορούσαν να προκαλέσουν εκ νέου εμπλοκή. Χειρότερο το κάνουμε τώρα. Άμα δεν μπαίνουμε στο τουρκολιβικό μνημόνιο, το παράνομο, χειρότερο το κάνουμε. Είναι σαν να αποδεχόμαστε. Η de facto επιβολή. Θα σας πω γι' αυτό αμέσως. Σύμφωνα με την Ναύτεξ που εκδόθηκε χθες το απόγευμα, Κυριακή, το Ιταλικό πλοίο θα πραγματοποιήσει έρευνες για την εγκατάσταση υποβρυχίου καλωδίου. Οι έρευνες θα γίνουν από τις 20 μέχρι τις 21 Αυγούστου, αύριο και μεθαύριο, στην περιοχή νοτίως της Κάσου
η οποία είναι εντός ελληνικών χωρικών υδάτων, εκτός του δυτικού σημείου της, που οριακά βρίσκεται εκτός ελληνικών χωρικών υδάτων, αλλά σε περιοχή που δεν σχετίζεται με το τουρκολιβικό μνημόνιο. Τώρα ξέρετε τι κάνουν εκεί? Παίζουν τις κουμπάρες. Δηλαδή τη βγάζεις λίγο έξω από τα χωρικά ύδατα για να δοκιμάσεις την αντίδραση της Τουρκίας. Και αν δεις ότι η αντίδραση της Τουρκίας δεν στέλνει πλοία, σημαίνει όταν δεν αγγίζουμε το τουρκολιβικό μνημόνιο, η Τουρκία δεν αντιδρά, μας αναγνωρίζει δικαιώματα πέραν των 6 ναυτικών μιλίων. Αλλά εμπεδώνει τους ισχυρισμούς της για το τουρκολιβικό μνημόνιο. Σύμφωνα με το Marine Traffic, είναι μια εφαρμογή που δεν θέλει να βλέπουμε αυτές τις εφαρμογές ο κύριος Γεραπετρίτης. Θυμάστε τι είπε στην ΕΡΤ? Είναι κάποιοι, λέει, που παρακολουθούν, λέει, και φέρνουν τη χώρα σε δύσκολη θέση. Η χώρα δεν έρχεται σε δύσκολη θέση από κάποιους που παρακολουθούν τις εφαρμογές. Η χώρα έρχεται σε δύσκολη θέση από αυτά που κάνετε ή που δεν κάνετε. Όχι από αυτά που αποκαλύπτουν οι δημοσιογράφοι. Δουλειά τους είναι. Σύμφωνα λοιπόν με το Marine Traffic, το ιταλικό πλοίο ήδη νοτίως της Κάσου. Δεν είναι γνωστό βεβαίως αν το ιταλικό πλοίο θα συνεχίσει μετά την 21η Αυγούστου τις εργασίες του και σε ποια περιοχή θα κινηθεί, καθώς η ενεργοποίησή του έχει και κρίσιμη σημασία εν ώψη των αποφάσεων που θα πάρει αυτήν την εβδομάδα η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας της Κύπρου, η ΡΑΕΚ, και ο Χριστοδουλίδης σχετικά με τη συμμετοχή της Κύπρου στο έργο της ηλεκτρικής διασύνδεσης βάσει της πρότασης που έχει κάνει ο ΑΔΜΙΕ. Τι λέει ο ΑΔΜΙΕ? Ο ΑΔΜΙΕ λέει: ελάτε να το χρηματοδοτήσουμε το έργο, αλλά εάν για γεωπολιτικούς κινδύνους το έργο δεν μπορέσει να εκτελεστεί, τα λεφτά που έχουν δαπανηθεί να τα πληρώσουν οι καταναλωτές της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτή έχει η κατάσταση. Να ξαναπώ για κάποιους που δεν το έχουν ακούσει ή δεν. Εάν της Τουρκίας της περάσει στο πεδίο, εάν είναι αποφασισμένη με αποστολή πολεμικών πλοίων να αποτρέψει οποιαδήποτε δραστηριότητα της Ελλάδας στην περιοχή που αυτή έχει οριοθετήσει με τη Λιβύη, αυτό θα είναι η απαρχή μιας δεύτερης μικρασιατικής καταστροφής και εξηγούμε. Εάν περάσει ότι το τουρκολιβικό μνημόνιο ισχύει de facto υπό την απειλή όπλων, σου λέει, εδώ είμαστε. Εάν τις περάσει της Τουρκίας και τότε η Ελλάδα θα έχει αποδεχθεί υπό την απειλή των όπλων, των ανεπαίσθητων αυτών που λέει ο κύριος Ροζάκης, ότι η Κρήτη δεν έχει δικαίωμα στα χωρικά υδάτα, ούτε η Κάσος σε ΑΟΣ και Ευρωακροπίδα πέραν των χωρικών υδάτων, ούτε η Κάλυμνος ή η Κάρπαθος, όπως έγινε προχτές. Αυτό είναι ο θεμέλιος λίθος του αγκονάρι. Ξέρετε τι λέγατε αγκονάρι? Είναι οι πέτρες οι πελεκητές, πελεκάνοι, λιγόταν αυτοί οι οποίοι πελεκούσαν τις πέτρες. Μεγάλη τέχνη. Άρα οι πελεκητές οι πέτρες που μπαίνανε στη γωνιά ενός κτηρίου λεγόταν αγκονάρια. Αυτές κρατούσαν τα κτίρια. Αγκονάρι της γαλάζιας πατρίδας είναι το τουρκολιβικό μνημόνιο. Αν περάσει λοιπόν στο πεδίο η Τουρκία υπό την απειλή των κανονιοφόρων και των φρεγατών ότι η Κρήτη δεν έχει δικαίωμα σε ΑΟΣ και Ευρωακροπίδα πέραν των 6 ναυτικών μιλίων, τότε τι θα πούμε? Ότι έχει νήσιρος, θα σου πει η Τουρκία, αφού το δέχθηκες εκεί. Πάνω σε αυτό στηρίζεται, γι' αυτό λέω ότι είναι αγκονάρι στη γαλάζια πατρίδα, που η γαλάζια πατρίδα ισοδυναμεί με δεύτερη μικρασιατική καταστροφή. Παρεμπιπτόντως, είδα ότι η εφημερίδα Σαμπάχ, αναφερόμενη σε ένα πρόγραμμα της Ελλάδας να εξυγχρονίσει τα λιμάνια των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου, λέει αυτό έρχεται σε αντίθεση με τη συνθήκη της Λοζάνης. Διότι αυτό, ο εξυγχρονισμός, μπορεί να θεωρηθεί, μπορεί να γίνεται για εμπορικούς λόγους, αλλά μπορεί να θεωρηθεί ότι μπορεί να χρησιμοποιηθούν και για στρατιωτικούς σκοπούς αν χρειαστεί. Άρα άρχισαν να έχουν λόγο για τα πάντα. Σας είπα, κάποια στιγμή θα έρθει η στιγμή που θα μας λένε θα παίρνετε και αναπνοή αφού σας δίνουμε εμείς άδεια. Γιατί τους δώσαμε τον ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Εδώ είναι όλο. Είναι η συνταγή που ακολουθεί απαρέγκλητα η Ελλάδα από το 1975-76 μέχρι τώρα και είναι η συνταγή της καταστροφής. Πάμε τώρα να δούμε. Σκόπια.
Άλλοι, η πρόεδρος των Σκοπίων Γκορντάνα Σιλιάνοφσκα Ντάβκοβα επέμεινε για πολλωστή φορά στη χρήση του όρου Μακεδονία στη διάρκεια ομιλίας της στην Οχρίδα με αφορμή τον εορτασμό της ημέρας του στρατού στη γειτονική χώρα. Δεν θέλω να σας πω τι είπε πραγματικά δεν σέβονται τον εαυτό τους. Λέει κάναμε εθνικό απελευθερωτικό αγώνα. Πού τον κάνατε ρε παιδιά, για πέστε μας. Πού και εναντίον τίνος κάνατε και πότε κάνατε εθνικό απελευθερωτικό αγώνα. Δεν μας το δώρησαν το κράτος, λέει το κερδίσαμε με εθνικό απελευθερωτικό αγώνα. Όχι, όχι. Το κράτος το κερδίσατε επειδή ο Τίτο ήθελε να περιορίσει τη Βουλγαρία, ήταν τότε το χαϊδεμένο παιδί του ΝΑΤΟ, ο χρήσιμος ηλίθιος στην περιοχή των Βαλκανίων και εκμεταλλεύτηκε αυτή τη σχέση του, δημιούργησε τη Σοσιαλιστική Δημοκρατία της Μακεδονίας για να μην αφήσει, δημιούργησε την ταυτότητα τη μακεδονική και τη γλώσσα για να αποκόψει την Βουλγαρία από αυτές τις περιοχές που κατοικούνται από ανθρώπους οι οποίοι μιλούν την ίδια γλώσσα με τους Βουλγάρους. Τώρα η εθνική ταυτότητα, ξέρετε τι γίνεται τώρα με τις ιστορικές. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κύπρο. Δηλαδή πραγματικά μερικές φορές δεν πιστεύω αυτό που διαβάζω στα μάτια μου. Να δείτε τι έχει γράψει και έχει πει ο πρόεδρος ενός μικρού κόμματος στα κατεχόμενα. Για τον επικισμό. Προσέξτε. Η δημογραφική αλλίωση της Κύπρου αποτέλεσε στρατηγικό στόχο της Άγκυρας από τη δεκαετία του 70, όταν μετά την εισβολή στήθηκαν στην Τουρκία γραφεία για τη μεταφορά κουβαλιτών, έτσι τους λένε, επίκων στα κατεχόμενα. Και αυτός ο σχεδιασμός της Άγκυρας έγινε πράξη. Η μεταφορά επίκων ήταν ένας σχεδιασμός που υλοποιείται μέχρι σήμερα. Ο επικισμός είναι έγκλημα πολέμου και στην περίπτωση της Κύπρου η Τουρκία θα έπρεπε να είχε κατηγορηθεί. Όχι, είναι το άρθρο γνώμης στο Φιλελεύθερο. Όχι Κυριακή στο Φιλελεύθερο, δεν έπρεπε να είχε κατηγορηθεί. Έπρεπε ήδη να έχει παραπεμφθεί, να έχει προσφύγει η Κυπριακή Δημοκρατία και η Ελλάδα, ως εγγυήτρια δίνουμε, να έχουμε προσφύγει στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Και ποτέ δεν είναι αργά. Αυτό δεν μπορεί τώρα να αναδεικνύεται από έναν Τουρκοκύπριο. Εδώ σημαίνει μία συνενοχή στο έγκλημα. Και εμείς είμαστε συνένοχοι στο έγκλημα. Γιατί κάνουμε την πάπια. Μία πρόσφατη έρευνα του ΚΙΠΕ, Κυπριακού Πρακτορείου Ειδήσεων, της δημοσιογράφου κυρίας Παπαγεωργίου, για τον επικισμό περιέχει σημαντικές πληροφορίες, αλλά και απόψεις γύρω από ένα ζήτημα που είναι σοβαρό και επηρεάζει τις συζητήσεις για το Κυπριακό. Από τις διάφορες αναφορές που περιέχονται στην έρευνα, σημειώνουμε αυτή του Γενικού Γραμματέα του Τουρκοκυπριακού Κόμματος Νέα Κύπρος, του Μουράτ Κανατλή, ο οποίος επισήμανε ότι το άρθρο 49 της 4ης Σύμβασης της Γενέβης, που απαγορεύει τη μαζική μετακίνηση ανθρώπων σε εδάφη που καταλαμβάνονται με πόλεμο, παραβιάστηκε στην Κύπρο το 1974. Μας το λέει ο Τουρκοκύπριος. Σημείωσε δε ότι η απέλαση ή η βίαιη μεταφορά πληθυσμού ορίζεται ως έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, που έδιωξαν τους Ελληνοκύπριους από τα κατεχόμενα, σύμφωνα με το άρθρο 7 του καταστατικού της Ρώμης του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Εκεί πρέπει να καταφύγουμε λοιπόν. Γιατί δεν το κάνουμε? Ο κ. Κανατλή είπε ότι έγινε βίαιη μετακίνηση πληθυσμού Ελληνοκυπρίων προς τις νότιες περιοχές του νησιού το 1974, ενώ η κατοχική χώρα έφερε πληθυσμό από την δική της ενδοχώρα, από την Τουρκία, στην περιοχή που κατέκτησε με πόλεμο. Να μας έδωσε έτοιμο και το κατηγορητήριο. Δεν έχετε νομικούς? Βάλτε τον κύριο Παμπούκη που είναι και κάποιους άλλους να προσφύγουν στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Γιατί δεν το κάνετε? Τι φοβάστε? Πρόκειται για μια σημαντική τοποθέτηση που αναδεικνύει το ζήτημα του επικισμού. Και αναδεικνύει αυτό το ζήτημα ένας άνθρωπος ο οποίος ζει και δραστηριοποιείται στα κατεχόμενα. Όλα όσα αναφέρει είναι η πραγματικότητα και μάλιστα με έναν τρόπο δραματικό, αλλά πρωτίστως τεκμηριωμένα τα αναφέρει. Ανέφερε ότι σε αυτά τα 50 χρόνια όχι μόνο η δημογραφική δομή, αλλά όλα τα τμήματα συμπεριλαμβανομένου του υφισταμένου πληθυσμού έχουν επίσης υποστεί πολιτισμικές
αλλαγές λόγω πολιτικών αφομοίωσης που ακολουθεί η Τουρκία μέσα στα κατεχόμενα. Η εθνοκάθαρση, ο επικισμός, η πολιτιστική αλλίωση των κατεχομένων συνθέτουν το πλαίσιο της τουρκικής επεκτατικής πολιτικής στην Κύπρο. Είναι ένα σχέδιο το οποίο μπήκε σε εφαρμογή αμέσως μετά την τουρκική εισβολή το 1974 και έγινε με συστηματικό τρόπο και μεθοδικά. Πρόκειται για ένα έγκλημα σε βάρος της Κύπρου και των πολιτών της, σε βάρος των Ελληνοκυπρίων, των Τουρκοκυπρίων, των Αρμενίων, των Μαρονιτών, των Λατίνων. Ένα έγκλημα πολέμου που πρέπει να καταγγέλλεται συνεχώς και όχι να θέλουν κάποιοι να το νομιμοποιήσουν. Τα εγκλήματα δεν παραγράφονται. Ιδού λοιπόν πεδίο δόξης λαμπρών στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Γιατί δεν το κάνετε? Τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης παραπονούνται, ανησυχούν με τις κινήσεις που κάνει ο Χαφτάρ. Η Αθήνα στον κόσμο της, έτσι, τουλάχιστον με βάση αυτά που ξέρουμε. Ο Ερντογάν όταν πηγαίνει κάπου κουβαλάει μαζί του και 100-200 επιχειρηματίες. Τους έχει κάνει πλούσιους και τους λέει ελάτε εδώ ρε μπαγάσιδες, με λεφτά του κράτους γίνατε πλούσιοι, ελάτε εδώ να βοηθήσετε τη χώρα να ασκήσει πολιτική σε μια ξένη χώρα για να εξυπηρετήσουμε τα εθνικά μας συμφέροντα. Τους παίρνει μαζί τους λοιπόν και δημιουργεί δέλεαρ στις τοπικές κυβερνήσεις για να υιοθετήσουν και να ενστερνιστούν τα θέλω και τις πολιτικές της Τουρκίας. Γιατί δεν πήγε ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο κ. Μητσοτάκης? Γιατί δεν πήρε από τους Έλληνες επιχειρηματίες, μόνο εγώ έναν ξέρω που είναι εξωστρεφής, ο Μυτιληναίος. Δεν τον ξέρω τον άνθρωπο, μην με χρεώσετε ότι τον διαφημίζω, αλλά ξέρω ότι έχει μια εξωστρέφεια. Κανένας άλλος. Η Τέρνα έχει βάλει ως στόχο να πάρει όλη την Ελλάδα. Εγνατία οδό, Αττική οδό, έργα από εδώ, έργα από εκεί, ανεμογεννήτρες. Φτάνει ρε παιδιά. Γιατί δεν πάτε και λίγο έξω να δείξετε πόσο καλοί επιχειρηματίες είστε? Γιατί? Μόνο μέσα στην Ελλάδα με σημαδεμένη τράπουλα κάνετε τους επιχειρηματίες. Γιατί λοιπόν ο Μητσοτάκης δεν παίρνει όλους αυτούς που τάισε αυτά τα χρόνια, να τους πάει στο Χαφτάρ και να πει έλα εδώ ρε, τι θέλεις, τι θες, λέγε, πες μου, θες εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος, έλα, κάτσε με τη Ελληνία, κάνει μια συμφωνία. Τι άλλο θέλεις? Θέλεις φράγματα, θέλεις πόσιμο νερό, που η Ελλάδα δεν τα πούμε αυτά. Τι άλλο θέλεις? Εργοστάσια, νοσοκομεία, ξενοδοχεία 5 αστέρων, έχουμε. Πάρτε και βοηθήστε τους. Η Τουρκία πήγε εκεί στο Χαφτάρ, παρακαλώ, και κτίζει 5 ξενοδοχεία, έκανε συμφωνίες. Τώρα λοιπόν ο Χαφτάρ στέλνει εκεί στο νότο, που είναι μια στρατηγική σημασίας περιοχή για το πετρέλαιο, στέλνει εκεί πέρα στρατεύματα και σιγά σιγά φοβάται η Τουρκία ότι πάει να αρχίσει μια επιχείρηση να δημιουργήσει ένα γκλιό γύρω από την Μισράτα και την Τρίπολη. Αυτές είναι οι δύο βασικές. Και λέει ότι τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ανησυχούν. Ήδη έχει γίνει μια τοπική επιστράτευση στη Μισράτα. Η Μισράτα είναι μεγάλη σημασία για την Τουρκία. Κατοικούν εκεί περίπου 100.000 Λίβιοι πολίτες που διατείνονται ότι είναι και τουρκικής καταγωγής, δηλαδή έπικοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που έμειναν μετά την απελευθέρωση της Λιβύης, μετά την αποχώρηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας από εκεί υπέρ των Ιταλών. Εκεί λοιπόν έχει σοβαρά ερίσματα στη Μιστράτα, έκαναν μια τοπική επιστράτευση και βλέπουμε ότι και η Τουρκία στέλνει συνέχεια αεροπλάνα μέσω Βουλγαρίας, Σκοπίων, Αλβανίας, Ιταλίας, του FIR, στέλνει συνέχεια αεροπλάνα γεμάτα πολεμικό υλικό, παραβιάζοντας τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Η Ιταλία γιατί δεν κατεβάζει ένα αεροπλάνο κάτω? Γιατί δεν γίνεται από τις ελληνικές αρμόδιες υπηρεσίες μία καταγγελία στον ΟΗΕ, κουβαλάει απαγορευμένα? Κατεβάστε αυτό το αεροπλάνο κάτω. Να σταματήσει ράμα. Από κάτω δεν μπορεί να πάει γιατί μετά πρέπει να περάσει από το FIR της Αιγύπτου ή το ελληνικό που μπορούμε να τους κατεβάσουμε εμείς. Γι' αυτό δεν περνάει από εμάς. Γιατί εμείς καταγγείλαμε αυτή την ιστορία. Αυτά λοιπόν, υπάρχει ζήτημα εκεί. Επίσης το Forbes, ο Πολιντών, ένας τύπος ο οποίος ασχολείται με τα ελληνικά, τα τουρκικά εδώ την περιοχή, κάποιο ρόλο παίζει και αυτός, έτσι. Εν πάση περιπτώσει έγραψε ένα άρθρο που αναφέρει γιατί η Τουρκία
θέλει να προμηθευτεί εκτός από τα F-16, γιατί θέλει να προμηθευτεί και τα Eurofighter. Κάνει μια ανάλυση, επικαλείται και κάποιους ειδικούς περί τα αεροπορικά και λέει ότι το Eurofighter σε ορισμένους τομείς και δράσεις είναι καλύτερο από το Rafale και ότι η Τουρκία θέλει να πάρει 40 Eurofighter για να εξισορροπήσει την υπεροχή που έχει αποκτήσει η Ελλάδα με την απόκτηση του Rafale στην περιοχή. Σου λέει, αφού πάρει 120 τελικά F-16 Viper, εξισορροπεί τα ελληνικά Viper F-16 και μετά για τα Rafale ζητάει τα Eurofighter και εκεί έπεσε πάνω στο μπλόκο που λέγεται Γερμανία και Scholz. Ενδιαφέρουσα, μπορείτε να τη διαβάσετε και αυτή και να πάμε σε μία ανάλυση που έκανε ο Λεωνίδας Κουμάκης, ένας επιστήμονας γεννηθής εν Κωνσταντινούπολη, καλός βαθύς μελετητής των πεπραγμένων και τεκτενωμένων εν Τουρκία. Έγραψε ένα άρθρο το οποίο το δημοσιεύουμε στην ιστοσελίδα μας, Ινφογνώμων Πολιτικά, και λέει εκεί, αναφέρεται σε 3 διπλωμάτες που έχουν ενταχθεί στο Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα των Κεμαλικών, οι οποίοι και οι 3 χαρακτήρισαν την γαλάζια πατρίδα ως παραμύθιο αναμίκταν, και οι άλλοι 2 για να τους δούμε λίγο. Είναι ο Öztürk Yılmaz, ο Ünal Çevikos και ο Namiktan. Ο Ünal Çevikos περιέγραψε τη γαλάζια πατρίδα ως επιθετική και επεκτατική πρακτική και ο Namiktan ότι την παρομοίησε ως παραμύθι. Χτυπήθηκε το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα από τους Ισλαμιστές του Ερντογάν, λέγοντας ότι αντιστρατευόμενη τη γαλάζια πατρίδα στρέφεστε εναντίον των συμφερόντων της Τουρκίας και υιοθετείτε τις θέσεις της Ελλάδας, και μετά από αυτό δημοσιεύτηκε ένα άρθρο στην εφημερίδα Cumhuriyet στις 3 Αυγούστου 2024 του βραβευμένου δημοσιογράφου Işık Kansu με τίτλο «Η υπεράσπιση της γαλάζιας πατρίδας». Και ο άνθρωπος αυτός προσπαθεί μέσα από αυτό το άρθρο του, που είναι μεγάλο και το έχω διαβάσει, προσπαθεί να παρουσιάσει τους κεμαλιστές ως πατριώτες που υπερασπίζονται τα εθνικά συμφέροντα, χωρίς να ακυρώνει εντελώς τους 3 διπλωμάτες, ασκεί μια κριτική σε αυτά που είπαν και παρουσιάζει έναν άλλο τρόπο να υπερασπιστεί η Τουρκία πιο διπλωματικό τα συμφέροντά της και όχι τη γαλάζια πατρίδα που το θεωρεί ότι είναι άγαρμπη. Και εν πάση περιπτώσει είναι ένα άρθρο που σας προτείνω να το διαβάσετε και ταυτόχρονα αναδεικνύει ο κύριος Κουμάκης το πόσο επικίνδυνοι είναι οι κεμαλιστές, γιατί κάνουν αναφορά σε αυτό το άρθρο της Cumhuriyet που είναι το δημοσιογραφικό όργανο των κεμαλιστών. Αναδεικνύει το θέμα των νησιών που έχει καταλάβει η Ελλάδα, ασκώντας κριτική στον Ακάρ. Λέει, εσύ είσαι που επέτρεψε την Ελλάδα να να βάλει στρατό σε αυτά τα νησιά ως αρχηγός ΓΕΘΑ και ως υπουργός άμυνας. Λοιπόν, διαβάστε το. Λεωνίδα, μπράβο, να είσαι καλά, δυνατός να γράφεις, γιατί χρειαζόμαστε τη γνώση. Όπως είδαμε και χθες το άρθρο του κυρίου Ροζάκη, δεν ήξερε τους πραγματικούς λόγους για τους οποίους η Τουρκία μετέθεσε την άδεια της λειτουργίας στην Παναγία Σουμελά από τις 15 στις 23 του μηνός. Άνθρωπος που διατέλεσε υφυπουργός εξωτερικών, έτσι, που σημαίνει που γράφει άρθρο, που μιλάει με διπλωμάτες. Άρα γράφε, αφού ξέρεις την Τουρκία και έχεις τη δυνατότητα να την παρακολουθείς κυρίως από τα τουρκικά, τα άρθρα που γράφονται στα τουρκικά, για να φωτίζεις όσους θέλουν να φωτιστούν, εν πάση περιπτώσει. Πάμε στις ΗΠΑ της Αμερικής. Πετάμε Ατλαντικό ωκεανό, προσγειωνόμαστε κυρίως στις ανατολικές περιφέρειες, εκεί παίζεται το παιχνίδι. Οι δυτικές, οι παραθαλάσσιες εννοώ, εκεί είναι του θεάματος. Οι από εδώ, οι ανατολικές πολιτείες των ΗΠΑ είναι της διαφώτισης, του διαφωτισμού, του πνεύματος, της καλλιέργειας.
από εδώ μεριά. Και στο κέντρο είναι η παράδοση. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Έχουμε μία έρευνα του CNN. Παρότι βγαίνει ο J.D. Vance, ο αντιπρόεδρος, υποψήφιος αντιπρόεδρος του Τραμπ, και καταγγέλει την Χάρις, αλλά και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι δημοσιεύουν στημένες δημοσκοπήσεις, εμείς δεν είμαστε σε θέση να ξέρουμε όταν λέει η εκπομπή, όταν αναφέρει το μέσο μαζικής ενημέρωσης που έχει κάνει την έρευνα ή την δημοσκοπική εταιρεία δημοσκοπήσεων που έχει κάνει την έρευνα και την πηγή, το κάνουμε για να δώσουμε τη δυνατότητα στους τηλεθεατές να κρίνουν, να ξέρουν. Δεν υιοθετούμε, ούτε ξέρουμε αν αυτά είναι αλήθεια ή όχι. Προσπαθούμε να ψάξουμε, να βρούμε και να το σχολιάσουμε, αλλά δεν μπορεί να ξέρεις τι ακριβώς γίνεται. Γι' αυτό παρουσιάζουμε σήμερα μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, τουλάχιστον για τον ομιλούντα, έρευνα του CNN που λέει πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα πράγματα για το τι γίνεται στην Αμερική. Θα προσπαθήσουμε να σχηματίσουμε μια εικόνα για να σας δώσουμε. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες οι εκλέκτορες είναι 538. Δηλαδή στο τέλος των εκλογών θα εκλεγούν 538 εκλέκτορες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όποιος πάρει τους 270 είναι πρόεδρος των ΗΠΑ. Γι' αυτό εξηγείται το εξής. Μπορεί παναμερικανικά ο ένας υποψήφιος να έχει πάρει, λέω τώρα, 51%, ο άλλος να έχει πάρει 49%, αλλά επειδή οι εκλέκτορες βγαίνουν από συγκεκριμένες πολιτείες, κάθε πολιτεία ανάλογα με τον πληθυσμό της βγάζει κάποιους εκλέκτορες, μπορεί να έχει πάρει κάποιες κρίσιμες πολιτείες με μεγάλο αριθμό εκλεκτόρων, να έχει κερδίσει και να είναι αυτός πρόεδρος, όχι αυτός που πήρε το 51%, αυτός που πήρε το 49%. Είναι μεγάλο θέμα και ενδιαφέρον, άρα είναι το κυνήγι των 270 εκλεκτόρων. Και γι' αυτό είναι αυτές οι περίεργες πολιτείες που λέμε οι κρίσιμες πολιτείες. Γιατί είναι κρίσιμες? Γιατί εκεί υπάρχει ισορροπία, δεν ξέρεις ποιος θα τις κερδίσει. Ενώ υπάρχουν κάποιες παραδοσιακά που είναι οι Ρεπουμπλικάνοι 10 μονάδες μπροστά ή αντίστοιχα οι Δημοκρατικοί 10 μονάδες μπροστά. Αυτές έχουν κριθεί, ξέρει ο καθένας θα πάρει εκεί. Δεν ξέρει όμως σε αυτές που... Λοιπόν, καταρχάς παρατηρεί η έρευνα του CNN μία μετατόπιση προς την Κάμαλα Χάρις ψηφοφόρων. Παρά τη μετατόπιση της δυναμικής προς την πλευρά της Χάρις, είναι σημαντικό να σημειωθεί, αναφέρει το CNN, ότι η κούρσα έχει επιστρέψει σε μία μάχη που θα κριθεί στο περιθώριο λάθος, χωρίς ξεκάθαρο νικητή αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό λέω ότι είναι ενδιαφέρουσα. Παρότι το CNN θεωρείται φύλλα προσκύμενο προς δημοκρατικούς και προς την Κάμαλα Χάρις. Την ανατροπή της εκλογικής προοπτικής υπέρ Χάρις επιτυγχάνει με βάση την ανάλυση του CNN η μετατόπιση 4 αμφιρόπων πολιτιών: Μίτσιγκαν, Τζόρτζια, Νεβάδα και Βόρεια Καρολίνα, και των συνολικά 53 εκλεκτόρων ψήφων τους από την κατάσταση κλείνουν προς τον Τραμπ σε κατάσταση ανατροπής. Δηλαδή, μέχρι πριν την έρευνα, αυτές οι 4 πήγαιναν προς τον Τραμπ και τώρα πηγαίνουμε προς ανατροπή προς τη Χάρις. Ο Τραμπ φαίνεται να έχει τώρα διασφαλισμένες 24 πολιτείες και μία ανεξάρτητη περιφέρεια του Κογκρέσου στο Μέιν, είτε σίγουρες είτε να κλείνουν προς την κατεύθυνσή του. Με βάση λοιπόν αυτήν την τάση, αυτή τη στιγμή αν γινόταν εκλογές και έπαιρνε αυτές τις περιφέρειες, εξασφάλιζε 219 εκλέκτορες. Άρα του χρειάζονται 51 μέχρι τους 270. Η Χάρις έχει 19 πολιτείες, συν την περιφέρεια της Κολούμπια, οι οποίες είναι είτε σταθερά υπέρ, είτε κλείνουν προς αυτήν. Αν λοιπόν γινόταν εκλογές τώρα, θα έπαιρνε 225 εκλέκτορες και θα χρειαζόταν 45 από τις αμφίροπες για να πιάσει το 270. Το Αμερικανικό Δίκτυο διευκρινίζει ότι η καταγραφή συνιστά τρέχουσα αποτύπωση, η εικόνα της στιγμής, και δεν προεξοφλεί αναγκαστικά το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα τον Νοέμβριο.
Η τρέχουσα αποτύπωση βασίζεται σε δημόσιες και ιδιωτικές δημοσκοπήσεις, συνομιλίες με συμβούλους από τις προεκλογικές εκστρατείες, ρεπουμπλικάνους και δημοκρατικούς πολιτικούς παράγοντες, μέλη του Κογκρέσου και επαγγελματίες στον χώρο της πολιτικής που εμπλέκονται στις εκλογές. Λοιπόν, οι αμφίροπες που βγάζουν οι 94 εκλέκτορες είναι η Αριζόνα, η Τζόρτζια, το Μίσιγκαν, η Νεμπράσκα, δεύτερη περιφέρεια του Κογκρέσου, η Νεβάδα, η Βόρεια Καρολίνα, η Πενσιλβάνια και το Ουινσκόνσιν. Άρα ακόμα δεν ξέρουμε τίποτα, έχει πολλή δουλειά. Να πούμε ότι σήμερα έχουμε το συνέδριο των Δημοκρατικών, εκεί πιθανότητα θα εκφράσει και το παράπονο του Biden. Εν πάση περιπτώσει, μετά το συνέδριο των Δημοκρατικών μπορούμε να πούμε ότι θα μπει το νερό στα βλάκια της προεκλογικής εκστρατείας. Θα έχει πάρει και θα είναι πλέον νόμιμη υποψήφια η Χάρις, εκεί θα πάρει το χρήσμα και πάμε για την τελική ευθεία. Τώρα έχω και κάποιες άλλες δημοσκοπήσεις, δεν έχει σημασία να μην τις αναφέρουμε. Κατά την άποψή μου, η πιο ενδιαφέρουσα και γι' αυτό σας την παρουσίασα είναι αυτή του CNN. Για ψεύτικες ή για στημένες δημοσκοπήσεις, για fake δημοσκοπήσεις έκανε λόγο ο υποψήφιος αντιπρόεδρος των Αμερικανών γερουσιαστής J.D. Vance, απορρίπτοντας πρόσφατη δημοσκόπηση που δείχνει ότι η αντιπρόεδρος Κάμαλα Χάρις προηγείται του προέδρου Τραμπ. Η Rasmussen η εταιρεία, η οποία ήταν η μοναδική που είχε προβλέψει την εκλογή Τραμπ το 2016, έδειξε στη δημοσκόπηση ότι το 49% των Αμερικανών ψηφοφόρων θα ψήφιζαν Τραμπ, ενώ το 45% θα ψήφιζε Χάρις. Προηγούμενη δημοσκόπηση έλεγε 49-44, δηλαδή πήρε ένα πόντο η Χάρις. Τέλος πάντων, και αυτό δεν έχει σημασία. Η σημασία έχουν οι ευαίσθητες πολιτείες, όπως το ανέφερα. Τώρα, το Washington Examiner, σε ένα άρθρο της 16ης Αυγούστου, προχθεσινό δηλαδή, έγραψε ότι ο υποψήφιος αντιπρόεδρος της Κάμαλα Χάρις έδωσε $2 εκατομμύρια στην Islamic Association of North America, IANA, στη Μινεζότα ήταν, λέει, τέτοιος κυβερνήτης, το τμήμα υγείας της πολιτείας από το 2019 μέχρι το 2024 έδωσε $2 εκατομμύρια σε αυτήν την οργάνωση, είναι αμερικανική οργάνωση, η οποία όμως φέρεται να έχει σχέση με την Αλ-Κάιντα. Τώρα άρχισαν να βγαίνουν τα άπλυτα, δεν καταλαβαίνετε. Ή τέλος πάντων τα θεωρούμενα ως άπλυτα, τα φερόμενα. Την παραμονή του Εθνικού Συνεδρίου των Δημοκρατικών στο Σικάγο, ο δήμαρχος της πόλης, ο Μπράντον Τζόνσον, χαρακτήρισε τον πόλεμο του Ισραηλινού καθεστώτος στη Γάζα γενοκτονία. Αυτό θα επηρεάσει τις ισορροπίες στο συνέδριο. Ο Τραμπ συνεχίζει τη διαδικτυακή του μάχη με τη Κάμαλα Χάρις. Η σύντροφος Κάμαλα Χάρις είναι ένα τρομερό πράγμα για τη χώρα μας. Είναι κομμουνίστρια, ήταν πάντα κομμουνίστρια και θα είναι πάντα κομμουνίστρια. Υπό την ηγεσία της οι ΗΠΑ θα καταρρεύσουν και μάλιστα πολύ γρήγορα. Δεν θα το επιτρέψουμε να συμβεί αυτό. Ο Ντόναλντ Τραμπ κάλεσε ένα μετανάστη από τη Βενεζουέλα στη σκηνή σε προεκλογική συγκέντρωση για να μιλήσει για τους κινδύνους του σοσιαλισμού στις ΗΠΑ μετά την πρόταση της Κάμαλα Χάρις ότι θα επιβάλλει κρατικούς ελέγχους τιμών στα καταναλωτικά αγαθά. Τώρα, σύμφωνα με δημοσκόπηση του CBS, η οποία έγινε όμως στοχευμένα για τομείς πολιτικής. Στην οικονομία ο Τραμπ κερδίζει 56-43 τη Χάρις, στον πληθωρισμό 61-38 και στον έλεγχο των συνόρων με το Μεξικό 76-24. Στο πρώτο του μήνυμα, ο νέος γενικός πρόξενος των ΗΠΑ στην Ερμπίλ, ο Στιβ Μπίτνερ, τονίζει την ανάγκη διεξαγωγής ελεύθερων, δίκαιων και διαφανών εκλογών, τις οποίες περιγράφει ως κρίσιμο βήμα προς την επίτευξη σταθερότητας στην αυτόνομη αυτοδιοικούμενη περιοχή του Κουρδιστάν στο Βόρειο Ιράκ. Το Ιράν δεν έχει θετική στάση στην παρουσία των ΗΠΑ στην Αρμενία. Εκπρόσωπος του Ιρανικού Υπουργείου Εξωτερικών
Νάσερ Καναάνι είπε ότι οι σχέσεις μεταξύ του Ιράν και της Αρμενίας είναι αρκετά επικοδομητικές και στενές και δεν υπεδοκιμάζουμε την παρουσία των ΗΠΑ στην περιοχή. Εκφράσαμε τις ανησυχίες μας σχετικά με αυτό στους Αρμένιους συναδέλφους μας. Να τονίσουμε εδώ ότι το Ιράν έχει παραδοσιακά ισχυρούς δεσμούς με την Αρμενία. Η Αρμενία είναι ένας εξισορροπητικός παράγοντας και προς την Τουρκία και προς το Αζερβαϊτζάν και θέλει να ασκεί επιρροή και γι' αυτό ενοχλείται με την παρουσία των Αμερικανών. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής τις τελευταίες μέρες, φοβούμενες κινήσεις από πλευράς του Ιράν και της Τουρκίας εναντίον των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας που μπορούν να ανατρέψουν την κατάσταση και να καταστήσουν εξαιρετικά επισφαλή και επικίνδυνη την παρουσία των 900.000 περίπου Αμερικανών στην περιοχή της Ροζάβα της νότιο-ανατολικής Συρίας, τις τελευταίες μέρες δείχνουν μεγάλη δραστηριότητα στην περιοχή για να δηλώσουν ότι εμείς είμαστε εδώ προς μεγάλη απογοήτευση της Άγκυρας. Στο πλαίσιο αυτό είχαμε μία επικίνδυνη κατά τη ρωσική πλευρά προσέγγιση ενός ρωσικού αεροσκάφους Αντόνοφ 30 από μαχητικό βομβαρδιστικό F-18 της Αμερικανικής πολεμικής αεροπορίας, το οποίο πλησίασε επικίνδυνα το ρωσικό αεροσκάφος Αντόνοφ 30 των ρωσικών αεροδιαστημικών δυνάμεων, που εκτελούσε προγραμματισμένη πτήση στον Συριακό εναέριο χώρο, δήλωσε ο σμηναγός Αλέγκ Ιγνασιούκ που υπηρετεί στη Συρία σύμφωνα με το ΤΑΣ. Το ρωσικό πλήρωμα, επιδεικνύοντας υψηλό επαγγελματισμό, έλαβε πρωτίστως τα απαραίτητα μέτρα για την αποτροπή της σύγκρουσης. Τόσο κοντά ήρθανε παιδιά. Επισημαίνει το ΤΑΣ, προσθέτοντας ότι το συμβάν έλαβε χώρα κοντά στην περιοχή Αλ-Τάνφ. Η περιοχή Αλ-Τάνφ βρίσκεται στην νοτιοανατολική Συρία και εκεί ελέγχεται από τους Αμερικανούς. Οι Αμερικανοί εκεί έχουν ένα στρατόπεδο και εκεί φαίνεται, επειδή προσέγγισε εκεί να φωτογραφίσει τι να κάνει, το έσβρωξαν οι Αμερικανοί. Το διεθνές πρακτορείο Reuters δεν ήταν σε θέση να επαληθεύσει τις πληροφορίες αυτές με ανεξάρτητο τρόπο. Το Αμερικανικό Υπουργείο Άμυνας δεν απάντησε άμεσα σε αίτημα για σχολιασμό της είδησης. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Ρωσία. Λοιπόν, διάβασα πολλά πραγματικά και χθες και σήμερα και του James Σταυρίδη το άρθρο για το Κούρσκ και άλλα άρθρα Αμερικανών και Δυτικών για να καταλάβω και ποιες είναι ακριβώς οι επιδιώξεις της Ουκρανίας και αυτών που την βοήθησαν ή τη συμβούλευσαν να κάνει αυτή την επιχείρηση, την εισβολή στο Κούρσκ, ποιες θα είναι οι πιθανές αντιδράσεις της Ρωσίας. Να σας πω την αλήθεια, συμπέρασμα δεν μπόρεσα να βγάλω ακόμα. Πάντως η κατάσταση έχει ως εξής. Έχει σταθεροποιηθεί η κατάσταση, δεν προελάβουν άλλο οι Ουκρανοί. Έχουν εισβάλει με ένα σώμα στρατού, δηλαδή 2 ταξιαρχίες μηχανοκίνητες καλά οπλισμένες και με άλλες ειδικές δυνάμεις κτλ. Ένα σώμα στρατού. Έχουν εισβάλει στην περιοχή, ελέγχουν περί τις 80 οικισμούς, μία πόλη σημαντική στρατηγική σημασία στη Σούτζα, γιατί εκεί είναι και οι εγκαταστάσεις από τις οποίες περνά το φυσικό αέριο της Ρωσίας στην Ουκρανία για να πάει στην Ευρώπη. Κατέστρεψε η Ουκρανική πολεμική αεροπορία 3 γέφυρες, οι οποίες επιτρέπουν στη Ρωσία να στέλνει, να ενισχύει τις δυνάμεις που αναχαιτίζουν την προέλαση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων που έχουν εισβάλει, του Ουκρανικού Σώματος Στρατού. Μία γέφυρα καταστράφηκε προχθές, μία χθες και μία σήμερα νομίζω. 3η γέφυρα. Και πλέον δεν ξέρω αν έχουν μείνει άλλες γέφυρες, τώρα πρέπει να τα περνάνε με πλωτά μέσα, τρέχα-γύρευε δηλαδή. Ενδιαφέρον είναι ότι η Ουκρανική πολεμική αεροπορία δρά μέσα στο έδαφος της Ρωσίας και δράχει αποτελεσματικά. Ενδιαφέρον. Γιατί ήταν πολύ διαφημισμένη η αντιαεροπορική άμυνα της Ρωσίας που εκεί φαίνεται ότι δεν υπάρχει. Παρεμπιπτόντας να πούμε ότι η Ουκρανία θα μπορούσε να καλυφθεί
με έναν συγκεκριμένο αριθμό που ζητάει ο Ζελένσκι, ικανοποιητικά απέναντι σε αεροπορικές ή πυραυλικές επιθέσεις. Η Ρωσία είναι αχανής. Τι πρώτα να προστατέψεις? Αχανής πραγματικά. Άρα αυτό είναι η αχίλλειος πτέρνα της Ρωσίας και γι' αυτό η Ουκρανία ζητάει επιγόντως από Αμερικανούς και Άγγλους, δώστε μου άδεια να χρησιμοποιώ όπλα μακράς εμβέλειας, να κτυπώ αεροπορικές βάσεις από τις οποίες απογειώνονται τα αεροπλάνα και πλήττουν την Ουκρανία. Εν πάση περιπτώσει, η κατάσταση είναι αυτή στο Κούρσκ. Σύμφωνα νομίζω με τη Wall Street Journal, οι Ρώσοι έχουν μετακινήσει από τις 720-740.000 στρατό που έχουν στα μέτωπα της Ανατολικής Ουκρανίας, μόνο 5.000 άτομα τα έχουν στείλει στο Κούρσκ για να αναχαιτήσουν. Έχουν μετακινήσει και άλλες μονάδες από την Κασπία, από την Άπο Ανατολή, από το Καλίνιγκραντ, τους έχουν φέρει για να αντιμετωπίσουν τους Ουκρανούς και έτσι δεν αποδυνάμωσαν τις δυνάμεις τους στα μέτωπα, που αυτός ήταν ένας επιπλέον στόχος. Δηλαδή, επειδή ακριβώς υπάρχει πρόβλημα, θα μπορούσαν να προελάσουν μέχρι τη Μόσχα θεωρητικά αυτά. Δεν υπάρχουν δυνάμεις στο δρόμο, θεωρητικά είπαμε, γιατί όσο προελάβνεις, όσο επεκτείνεις τις γραμμές σου, πίσω γίνεσαι ευάλωτος, μπορεί να σε εγκλωβίσουν. Αλλά λέμε, φοβούμενη λοιπόν η Ρωσία το φιάσκο με τη Βάγνερ και τον Πριγκόζιν, μήπως έπαιρνε πολλές δυνάμεις, ήταν μέσα στο σχέδιο και αυτό, από τα μέτωπα της Ανατολικής Ουκρανίας, τα έφερνε εκεί και έτσι να κέρδιζαν στην Ανατολική Ουκρανία. Αυτό δεν συνέβη και θεωρείται μια αποτυχία της στόχευσης. Ίσα-ίσα είδα σήμερα φωτογραφίες που ο κόσμος εκενώνει τα σπίτια του, τις οικοσκευές του και φεύγει από το Προκόρσκ. Το Προκόρσκ, χθες είπα Κωνσταντίνευκα, είναι λάθος. Το Προκόρσκ είπαμε ότι πηγαίνει προς το Παύλοβγκραντ και Ντνίπρο και αν πάρει αυτό αποκόπτει μια μεγάλη τεράστια περιοχή νότια και τη Ζαπορίζια, γιατί μετά είναι ο Δνίπερος ποταμός, και η άλλη το Τορέτσκ που ακόμα δεν εκενώνεται. Αν πάρει το Τορέτσκ, μετά έχουμε Κωνσταντίνευκα, Κραματόρσκ, Σλοβιάνσκ. Είναι μεγάλο θέμα και αυτό, γιατί εκεί υπάρχουν άλλα συμφέροντα, όχι στρατιωτικά, αλλά οικονομικά και με το υπέδαφος της περιοχής. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, λοιπόν, βγήκε ο Ζελένσκι και είπε, στόχος της επιχείρησης, ο βασικός στόχος, είναι και οι άλλοι που σας είπα είναι στόχοι. Στόχος της επιχείρησης είναι να δημιουργήσουμε μία ζώνη ασφαλείας, δηλαδή ουδέτερη ζώνη, άρα 10, 20, 30 χιλιόμετρα όσο την επεκτείνουμε στο εσωτερικό της Ρωσίας, από εκεί, από αυτή τη ζώνη δεν θα δεχόμαστε επιθέσεις. Τώρα, οι επιπτώσεις είπαμε στην εικόνα της Ρωσίας, του Πούτιν, είδα και στους κατοίκους, βέβαια εμείς δεν πιστεύαμε ότι θα μας υπερασπιστεί η Ρωσία. Πώς μας άφησε? Όλα αυτά λοιπόν είναι επιπτώσεις που θα τις δούμε το επόμενο διάστημα. Πάντως υπάρχουν και οι άνθρωποι που χαρακτηρίζουν την κίνηση αυτή υψηλού ρίσκου, όχι της ρωσικής πλευράς, δυτική, υψηλού ρίσκου, διότι κάποια στιγμή θα έρθει και η επόμενη μέρα. Και η επόμενη μέρα υπάρχει κίνδυνος να είναι η καταστροφή του μεγαλύτερου μέρους των δυνάμεων που έστελναν εκεί, που λένε αυτοί που έχουν άλλη άποψη, με αυτούς θα μπορούσε να σώρισει το Προκόρσκ και το Τορέτσκ, αντί να τους στείλει εκεί, που δεν θα αποκομίσει από αυτή την κίνηση που έκανε στο Κούρσκ μόνιμα ωφέλη. Ενώ αν κρατούσε τις πόλεις ήταν τα μόνιμα ωφέλη. Αυτά σε γενικές γραμμές. 23 Αυγούστου μεταβαίνει στο Κίεβο και στη Βαρσοβία ο πρωθυπουργός της Ινδίας, ο Ναρέντρα Μόντι, ο οποίος διατηρεί πολύ καλές σχέσεις με τον Πούτιν και με τη Ρωσία. Πιθανόν να αποπειραθεί και μία διαπραγμάτευση, μία απόπειρα διαμεσολάβησης, όχι διαπραγμάτευση. Στη Ρωσία μεταβαίνει επίσης ο Κινέζος πρωθυπουργός και στη Λευκορωσία. Θα συναντηθεί Τρίτη έως Παρασκευή. Ο Λι Τσάνγκ θα συμμετάσχει στην 21η Σύνοδο ανάμεσα στους επικεφαλείς της κινέζικης και της ρωσικής κυβέρνησης. Ενισχύονται οι σχέσεις τους και θα πάει και στη Λευκορωσία, η οποία Λευκορωσία εσχάτως έγινε μέλος του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης
κοιτάει κυρίως προς την Ανατολή. Ο Λαυρόφ είπε ότι η καταστροφή των αγωγών Nord Stream το Σεπτέμβριο του 2022 στη Βαλτική θάλασσα διατάχθηκε από τις ΗΠΑ. Ακόμη και αν οι Ουκρανοί συμμετείχαν σε αυτό, είναι σαφές ότι δεν μπόρεσαν να το κάνουν μόνοι τους. Είναι σαφές πως για να πραγματοποιηθεί μια τέτοια επίθεση, η διαταγή ήρθε από το πιο υψηλό επίπεδο, όπως λένε, και το πιο υψηλό επίπεδο για τη Δύση είναι βέβαια η Ουάσιγκτον. Η Ρωσία θα λάβει μέτρα εάν η Πολωνία καταρρύψει ρωσικούς πυράβλους στον εναέριο χώρο της Ουκρανίας. Δεν ξέρω τι μέτρα. Ο Ζελένσκι, μόνο η επιστροφή του σταθμού της Ζαπορίζια, του πυρηνικού σταθμού, στον ουκρανικό έλεγχο θα εγγυηθεί την ασφάλειά του. Σαν να λέει ότι όσο τον κρατώ τόσο θα τον βομβαρδίζω εγώ. Οι προτάσεις του Πούτιν για την επίλυση της σύγκρουσης στην Ουκρανία παραμένουν σε ισχύ, αλλά οι διαπραγματεύσεις μεταξύ Μόσχας και Κιέβου είναι αδύνατο να συμβούν τώρα, λαμβάνοντας υπόψη τις προκλήσεις των Ουκρανικών δυνάμεων στην περιοχή του Κούρσκ, δήλωσε ο βοηθός του Ρώσου Προέδρου Γιούρι Ουσάκοφ. Σε αυτό το στάδιο, δεδομένης αυτής της κίνησης, δεν θα μιλήσουμε, πρόσθεσε. Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, οι προτάσεις του Πούτιν δεν έχουν ακυρωθεί, αλλά αυτή τη στιγμή θα ήταν εντελώς ακατάλληλο να υπάρξει διαδικασία διαπραγμάτευσης. Ο χρόνος των πιθανών διαπραγματεύσεων εξαρτάται από την επικρατούσα κατάσταση συμπεριλαμβανομένης αυτής στο μέτωπο. Η Ουκρανία έχει χάσει 9 γιγαβάτ δυναμικότητας παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, που είναι το ίμιση του όγκου που απαιτείται για να περάσει το χειμώνα, έγραψε ο Επίτροπος Ενέργειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης Καντρί Σίμψον, και λέει ότι πρέπει να κάνει κάτι η Δύση, είτε για να επισκευάσει τις κατεστραμμένες ενεργειακές εγκαταστάσεις, είτε να δώσει γεννήτριες για να μπορέσουν οι άνθρωποι να βγάλουν το χειμώνα που είναι δύσκολος. Ο Πούτιν βρίσκεται στον Μπακού. Συναντήθηκε σήμερα με τον Αλίεφ, έκανα και μια κοινή ανακοίνωση που λέει, κοινή δήλωση. Η Ρωσία και το Αζερβαϊτζάν συμφώνησαν να συνεχίσουν να ενισχύουν τις σχέσεις που βασίζονται στις αρχές του αμοιβαίου σεβασμού, της κρατικής κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας και της μη ανάμειξης στις εσωτερικές υποθέσεις του άλλου. Η Μόσχα και το Μπακού επιβεβαίωσαν την επιθυμία τους να βοηθήσουν την εγκαθίδρυση μιας παγκόσμιας τάξης βασισμένης στο διεθνές δίκαιο, χωρίς πολιτικές 2 μέτρων και 2 σταθμών. Η Ρωσία είναι έτοιμη να συνεχίσει να προωθεί την εξομάλυνση των σχέσεων μεταξύ Αζερμπαϊτζάν και Αρμενίας. Οι δύο ηγέτες αξιολόγησαν ιδιαίτερα το τρέχον επίπεδο εμπορικής και οικονομικής συνεργασίας. Είναι σημαντικό, καταλήγοντας στο συμπέρασμα ότι είναι σημαντικό να ενισχυθεί περαιτέρω συνεργασία και να αναπτυχθούν οι μεταφορικές συνδέσεις συμπεριλαμβανομένου του διαδρόμου βορρά-νότου. Σημαντικό, το έχουμε πει ποιος είναι αυτός. Η Μόσχα και τον Μπακού θα προετοιμαστούν μαζί για τον εορτασμό της 80ης επετείου από την νίκη στο Μεγάλο Πατριωτικό Πόλεμο, ο οποίος θα έχει ως στόχο να διατηρήσει τη μνήμη του κοινού αγώνα κατά του ναζισμού. Το Αζερβαϊτζάν θα ήθελε να ενταχθεί στους BRICS, δήλωσε ο πρεσβευτής του Αζερβαϊτζάν στη Μόσχα, Πολάτ Μπουλμπούλογλου. Και να κλείσουμε με το τελευταίο μας θέμα, πολύ σύντομα. Είχαμε μια σύγκρουση σε μια άλλη κλιμάκωση της έντασης μεταξύ Κίνας και Φιλιππίνων. Η ακτοφυλακή της Κίνας ανακοίνωσε ότι ένα πλοίο της ακτοφυλακής των Φιλιππίνων συγκρούστηκε με σκάφος της κινέζικης ακτοφυλακής κοντά στα νησιά Σπάρτλη στη θάλασσα της Νότιας Κίνας, σε αυτό που και το περιγράφουν οι Κινέζοι ως σκόπιμη πρόκληση. Τώρα, προσέξτε τι έγινε. Οι δύο πλευρές αλληλοκατηγορούνται. Παρά τις επανειλημμένες προειδοποιήσεις της κινέζικης πλευράς, το φιλιππινέζικο πλοίο 4410 συγκρούστηκε εσκεμμένα με το κινέζικο πλοίο 21551, δήλωσε ο εκπρόσωπος της κινέζικης ακτοφυλακής Γκένγκ Γιου κατά την κινέζικη κρατική τηλεόραση. Σκάφη της φιλιππινέζικης ακτοφυλακής παρισέφρεσαν παράνομα σε ύδατα κοντά στον ύφαρο Σιαμπίν στα νησιά Νανσά, κινέζικα ονόματα τα δώσανε, χωρίς έγκριση της κινέζικης κυβέρνησης, υποστήριξε ο Γκένγκ, χρησιμοποιώντας τις κινέζικες ονομασίες της ατόλης Σαμπίνα και των ίσων Σπάρτλι. Η κινέζικη ακτοφυλακή έλαβε μέτρα ελέγχου εναντίον των φιλιππινέζικων σκαφών σύμφωνα με τον νόμο, είπε ο εκπρόσωπος της κινέζικης ακτοφυλακής. Η Κίνα εγκαλεί τα σκάφη του λιμενικού των Φιλιππίνων ότι ενήργησαν κατά τρόπο μη επαγγελματικό και επικίνδυνο, γεγονός που οδήγησε στη σύγκρουση.
παρότρινε δε στεναρά τη Φιλιππινέζικη πλευρά να σταματήσει αμέσως τις παραβιάσεις και τις προκλήσεις. Οι Φιλιππινέζοι λένε από την πλευρά τους, προκλητικοί ήταν οι Κινέζοι. Πάντως αυτές οι συγκρούσεις δυνητικά, σίγουρα ανεβάζουν την ένταση, δυνητικά μπορούν να αποτελέσουν αφετηρία μια σύγκρουση στην Συνική θάλασσα, και δεδομένου ότι έχουμε και το ζήτημα της Ταϊβάν, αυτό αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί να οδηγήσει σε μη επιθυμητές καταστάσεις στην περιοχή. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Συνεχίζετε να στηρίζετε το κανάλι μας, μου αρέσει, το βάζουμε σε φίλους μας. Συνεχίζετε να έρχεστε οι φίλοι από το εξωτερικό να μας επισκέπτεστε και από την Ελλάδα στο βιβλιοπωλείο μας, Φιλελλήνων 14 στην Πλατεία Συντάγματος, κυρίως απογευματινές ώρες, πριν αρχίσουμε την εκπομπή ή στη διαδικασία της προετοιμασίας, τέλος πάντων. Σαββατοκύριακα είναι καλύτερα, γιατί είμαστε εδώ περισσότερες ώρες και περισσότερο διαθέσιμοι. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλοι και όλοι καλά. Καληνύχτα.